μας, κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις σήμερα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Την προκαταβολική ψήφιση όλων των μέτρων για μετά το 2018 ζητούν οι θεσμοί, προτείνοντας παράλληλα στην ελληνική πλευρά έναν αντίστροφο κόφτη, την δυνατότητα δηλαδή της κυβέρνησης να τα ακυρώσει στην περίπτωση που επιτευχθεί ο στόχος για πρωτογενές πλεόνασμα 3,5%. Πάνω από τα μισά νοικοκυριά στη χώρα μας δήλωσαν ότι το 2016 καθυστέρησαν να λάβουν ιατρικές συμβουλές, θεραπείες, ακόμα και στο να προβούν σε κάποια επέμβαση λόγω οικονομικής αδυναμίας. Η συνεχής μείωση των εισοδημάτων που έχει οδηγήσει τα 7 στα 10 νοικοκυριά να ζουν με εισοδήματα κάτω των 10.000 ευρώ ετησίως έχει φέρει δυστυχώς δραστικές περικοπές σε όλα. Στο διάστημα 2018-2015, περίπου 783.000 Έλληνες βρέθηκαν στο όριο της φτώχειας. Οι κυρώσεις στις εισαγωγές τροφίμων που επέβαλε ο Πούτιν στα κράτη της Δύσης, καθώς και η αύξηση της ζήτησης για ψάρι στο πλαίσιο της διεθνούς τροφής προς μια πιο υγιεινή διατροφή, συντέλεσαν στο να συμπεριληφθεί στη λίστα των δισεκατομμυριούχων του Bloomberg ο Ρώσος Βάιταλι Ορλόφ, ο οποίος κατόρθωσε από ένας απλός ψαράς να γίνει μεγιστάνας των θαλασσών, κατέχοντας έναν τεράστιο στόλο αλλιευτικών σκαφών. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα δημιουργήσω μια τόσο μεγάλη εταιρεία, παραδέχεται και ο ίδιος. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με το γενικό δίκτυο τιμών να κυμαίνει σε 649,62 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 0,50% σε άνοδο και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.